Καλησπέρα σας. Αξιότιμη Δήμαρχε, κυρία Αναστασία Κοσμοπούλου. Αξιότιμη κυρία Λινού, βουλευτή. Αξιότιμη βουλευτή, κύριε Χαλκιά. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι αντιδήμαρχοι και δημοτικοί σύμβουλοι. Αξιότιμη διοικητή, κύριε Νικόλα Λιάκε. Αγαπητές και αγαπητοί πρόεδροι και μέλη των συλλογικοτήτων και φορέων της πόλης μας. Αγαπητές και αγαπητοί ακαδημαϊκοί και μέλη της επιστημονικής κοινότητας, που απόψε μας τιμάτε ιδιαίτερα με την παρουσία σας, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι. Σας καλησπερίζω και σας υποδέχομαι στην εναρκτήρια εκδήλωση του Ελεύθερου Πανεπιστημίου του Δήμου Πεντέλης. Ελπίζουμε ο θεσμός αυτός να αποτελέσει εφαλτήριο ανταλλαγής ιδεών για την επιστήμη, την τέχνη, τον πολιτισμό. Να καλλιεργήσει το στοχασμό μεταξύ της κοινωνίας των πολιτών μας και των εκάστοτε προσκεκλημένων ομιλητών. Μα πάνω απ' όλα, να ενδυναμώσει τους συνεκτικούς μας δεσμούς, μέσα από τη διαλεκτική και την από κοινού βιωμένη εμπειρία μας. Μέσα από αυτό το μοίρασμα και την αλληλόδραση, τη διαμόρφωση των διαπροσωπικών μας σχέσεων, στη συνάντηση του εαυτού μας με τον άλλο, αρθρώνοντας και πλάθοντας έτσι μία αξιακή στάση αλληλεγγύης και ετοιμότητας απέναντι στα περιεχόμενα του κόσμου μας. Επιστήμη ποιητική ευδαιμονίας, υποκειμενικής και συλλογικής. Αυτή είναι ίσως η σπουδαιότερη αποστολή του Ελεύθερου Πανεπιστημίου ως ενός δημόσιου πεδίου λόγου και δράσης που δεν θα μπορούσε να εκπληρωθεί ακριβώς χωρίς τη συμμετοχή του καθενός και της καθεμίας από εσάς, για την οποία σας ευχαριστώ θερμά. Η απόψινή μας εκδήλωση έχει συγκινητική βαρύτητα, καθώς είναι αφιερωμένη στον ακαδημαϊκό και στοχαστή συμπολίτη μας Θεοδόση Τάση. Μία τιμή που παρότι απευθύνεται στον υψηλό μας προσκεκλημένο, το αξιακό της πρόσημο αντιγυρίζει, χάρη στο επιστημολογικό, ηθικό και ανθρώπινο διαμέτρημά του, και μας τιμά ειλικρινά η ίδια η αποδοχή της. Η σύντομη αναφορά μου θα δυνατούσε προφανώς να παριθμίσει τις διακρίσεις του. Ομότιμος καθηγητής του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, μέλος της Ακαδημίας Επιστημών του Τωρίνο, επίτιμος διδάκτορ μεταξύ άλλων των Πανεπιστημίων της Λιέγης, του Νανκίν, του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου, του Πανεπιστημίου Κύπρου, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, του Παντίου Πανεπιστημίου, πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Μελέτης της Αρχαίας Τεχνολογίας, επίτιμος πρόεδρος της Ελληνικής Φιλοσοφικής Εταιρείας, πρόεδρος και εμπειρογνώμονας διεθνών επιστημονικών ενώσεων με πάνω από 450 δημοσιεύσεις και 50 βιβλία, που τουλάχιστον προκαλούν σε αναμέτρηση, αν όχι προδίδουν, το σημασιολογικό φορτίο των λέξεων πολυσχηδής, εμπρηθής και πολυγραφότατος. Θα καταφύγω λοιπόν στο αναντήρητο βάθος της απλότητας. Αγαπητέ κύριε Τάσιε, σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Θα ήθελα επίσης να καλωσορίσω εκθήμως αποβήματος με τη σειρά την οποία θα ακολουθήσει η εκδίπλωση της αφιερωματικής ομιλίας, ενώ στη συνέχεια θα αναφανεί και το ειδικό θεματικό βάρος των εκλεκτών προσκεκλημένων που επέλεξε ο καθηγητής μας να τον πλαισιώσουν, τον κύριο Άρη Κατοπόδη, ιστορικό ερευνητή για τη βιντεοσκοπημένη του εισήγηση, την κυρία Κλέρη Παλιβού, ομότιμη καθηγήτρια αρχιτεκτονικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Ιωάννη Σταμουλάκη, διδάκτορα φιλολογίας και τέο σύμβουλο του Υπουργείου Παιδείας, και τον κύριο Βασίλειο Κάλφα, ομότιμο καθηγητή φιλοσοφίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστώ όλους ειλικρινά για την τιμητική σας συμμετοχή. Στο σημείο αυτό είναι ωστόσο ιδιαίτερη η χαρά να παραδίδω τη σκητάλη του συντονισμού της θεματικής συζήτησης, αλλά πολύ περισσότερο να συστήνω στο δημόσιο βήμα του Ελεύθερου Πανεπιστημίου του Δήμου Πεντέλης ως ακαδημαϊκή υπεύθυνη, την κυρία Μαρίνα Γρηγοροπούλου, την οποία ευχαριστώ για την αμέριστη υποστήριξη, τη συνεργασία και την επιμέλεια.
κυρία Γρηγοροπούλου, αριστούχος απόφοιτος του Τμήματος Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, διδάκτορας Γενικής και Συγκριτικής Γραμματολογίας του Πανεπιστημίου Σορβόνης, έχει δημοσιεύσει την ποιητική συλλογή «Το παιχνίδι μας», την επιστημονική μονογραφία «Φιλοσοφικές ματιές στη λογοτεχνία», δεκάδες άρθρα σε πρακτικά συνεδρίων, συλλογικούς τόμους και περιοδικά, έχει πραγματοποιήσει πληθώρα διαλέξεων στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και έχει διδάξει σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο σε ανώτατα ακαδημαϊκά μας ιδρύματα. Τα ερευνητικά της ενδιαφέροντα εστιάζονται στις φιλοσοφικές και σε άλλες θεωρητικές προσεγγίσεις της λογοτεχνίας, ενώ από το 2004 δραστηριοποιείται στο Εθνικό Κέντρο Επιστημονικής Έρευνας της Γαλλίας. Τελεί ως αναπληρώτρια καθηγήτρια νεοελληνικής φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αγαπητή κυρία Γρηγοροπούλου, ο λόγος σε εσάς.